Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε πασχαλινά κουλουράκια, καινούργια συνταγή, με αγνό βούτυρο, εγωπρόβιο, μοσχοβολάι, μπισκοτένια, δεν παθαίνουν τίποτα, πάνω από 1-1,5 μήνα. Σας προτείνω να τα φτιάξετε, εγώ αυτά κάνω στο σπίτι. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας, οτιδήποτε μπορείτε να χρειαστείτε. Είμαστε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγούλα. Λοιπόν, στον κάδο του μίξερ θα βάλουμε 650 γραμμάρια βούτυρο σε θερμοκρασία δωματίου. Εντάξει, βούτυρο εγωπρόβιο. Γίνεται και με αγελαδινό, όμως η γεύση του βούτυρου του αγνού δεν υπάρχει και πιστεύω ότι το καταλαβαίνετε και το ξέρετε. Λοιπόν, 650 γραμμάρια. Λιωμένο το βούτυρο σε θερμοκρασία δωματίου. Θα βάλουμε 500 γραμμάρια ζάχαρη. Ζάχαρη κρυσταλλική. Θα βάλουμε 3 βανίλιες. 2 3. Μία τσιμπιά αλάτι. Και τώρα πάμε να χτυπήσουμε τουλάχιστον για 5 με 7 λεπτά. Το χτυπήσαμε για 7-8 λεπτά το βούτυρο. Αν δεν έχετε κουζινομηχανή μπορείτε να το κάνετε σε μίξερ χειρός. Εντάξει. Λοιπόν, θα ρίξουμε 2 κρόκους αυγών. ...200 γραμμάρια γάλα... ...100 γραμμάρια κονιάκ. Θα χτυπήσουμε για λίγο. Εδώ έχουμε 200 γραμμάρια πορτοκάλι, στο οποίο θα βάλουμε ένα κουταλάκι σόδα. Θα αρχίσει να αφρίζει, βλέπετε. Θα χτυπήσουμε για λίγο ακόμα. Λοιπόν, εφόσον έχουν ενσωματωθεί όλα αυτά τα υλικά μαζί, είμαστε έτοιμοι να ρίξουμε το αλεύρι μας. Βάζουμε το φτερό. Κοιτάξτε τι ωραία κρέμα έχει γίνει. Βλέπετε. Φανταστική. Τέλος, εδώ έχω 1,5 κιλό αλεύρι. Έτσι, αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Ξέρετε ότι το αλεύρι δεν το ρίχνουμε πάντα όλο μαζί, θα το ρίξουμε σταδιακά. Ξεκινάμε σιγά σιγά. Το αλεύρι έπεσε όλο μέσα. Πάμε να δούμε τώρα την υφή. Βλέπετε, έχουμε ένα ζυμαράκι στο οποίο δεν κολλάει στα χέρια. Δεν θέλει καθόλου παραπάνω αλεύρι. Είμαστε μία χαρά στο 1,5 κιλό. Μπορούμε να πλάσουμε. Αφήνουμε λοιπόν τώρα τη ζύμη μας να ξεκουραστεί για 1 τεταρτάκι
Έτσι, και θα ξεκινήσουμε να φτιάξουμε κουλουράκια. Πέσαμε 20 λεπτά, τη ζύμη μας ξεκουράστηκε. Πάμε τώρα να φτιάξουμε διάφορα σχέδια, να σας δείξω, να φτιάξετε κι εσείς. Λοιπόν, κάνετε μια γραμμούλα, ένα κορδονάκι, μαζεύετε και το πρώτο είναι έτοιμο. Το βάζουμε στο ταψί. Πάμε να φτιάξουμε ένα κουνελάκι. Φτιάχνουμε αυτό. Φτιάχνουμε ένα μακρόστενο χοντρουλό ζυμαράκι. Θα φτιάξουμε και μία μπαλίτσα και πάμε να φτιάξουμε τώρα το κουνελάκι μας. Βάζουμε στο ταψί, βάζουμε από πάνω, κόβουμε εδώ πέρα στην άκρη, βάζουμε και μια ωρίτσα, να βάλουμε και ένα ματάκι. Βλέπετε. Πάμε να συνεχίσουμε. Πάμε να φτιάξουμε μια βαρκούλα τώρα. Ανοίγουμε ένα κορδονάκι. Κλείνουμε από εδώ. Κλείνουμε και από εδώ. Βλέπετε. Και πιέζουμε. Έτοιμη και η βαρκούλα μας. Πάμε να φτιάξουμε μια πεταλουδίτσα τώρα. Μαζεύουμε τις δύο άκριες. Τις βάζουμε στο ταψί, θα σας δείξω τώρα, περιμένετε. Πάμε να ανοίξουμε και την άλλη. Μαζεύουμε. Θα πάρουμε και αυτό το κομμάτι και θα το βάλουμε κολλητά με το άλλο. Βλέπετε, έτοιμη και η πεταλουδίτσα μας. Το κλασικό σίγμα. Κλείνουμε από τη μία μεριά. Κλείνουμε και από την άλλη. Έτοιμο και το σίγμα. Πάμε να σας δείξω κι άλλο ένα σχεδιάκι. Ανοίγουμε κορδονάκι. Βλέπετε τι ωραία που είναι η ζύμη. Δεν κολλάει, δεν τρίβεται. Λοιπόν, βλέπετε, έχουμε ανοίξει ένα κορδονάκι. Θα πάρετε τώρα και απλά θα ενώσετε τις δύο άκρες.
Σας κάνω και μία πλεξούδα. Μία κοτσιδούλα. Μαζεύουμε, το βάζουμε στη μέση εδώ. Κάνουμε 1, 2 και μετά κλείνουμε από εδώ για να έχουμε ομοιόμορφο κλείσιμο. Εντάξει. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας στους 200 βαθμούς αντιστάσεις. Εδώ έχω κρόκους αυγών. Έτσι έχω βάλει λίγο νερό, 3-4 κουταλιές, όχι πολύ. Αλείφουμε λιγάκι. Και εφόσον τα αλείψουμε, θα τα βάλουμε στο φούρνο να ψηθούν για 15 λεπτά περίπου. Λοιπόν, αυτά είναι τα κουλουράκια. Ελπίζω να σας αρέσουνε. Κοιτάξτε το κουνελάκι. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε εγγραφούλες στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!